Λένε ότι η κρίση δημιουργεί ευκαιρίες και η ρίση στην Ελλάδα αυτή την πενταετία βρίσκει πλήρη εφαρμογή. Και μια που ο λόγος για εφαρμογή, το TaxiBit έχει εντυπωσιάσει και έχει διευκολύνει όχι μόνο τους Έλληνες, είναι ένα προϊόν τεχνολογίας το οποίο εξάγεται και στο εξωτερικό η φήμη του όλο και αυγατίζει. Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω. Γεια σας κύριε Πολιτήμης. Το 2009 είχατε την ιδέα αμέσως μόλις ξεκίνησε η κρίση. 2010. Καλοκαίρι του 2010. Πόσο καιρό σας πήρε η επεξεργασία αυτού του πράγματος? Πήρε κανένα τρίμηνο, τετράμηνο. Περισσότερο στην προσπάθεια να βρω κάποια λεφτά, κάποιους επενδυτές για να με βοηθήσουν να ξεκινήσω την ιδέα. Η ιδέα καθ' αυτή κράτησε 1-2 εβδομάδες για να βρω τους συνεργάτες, να το δουλέψουμε κλπ. Δεν κράτησε πάρα πολύ. Το πρώτο τρίμηνο μπήκατε αμέσως στην εφαρμογή. Ναι, αρχή του Γενάρη του 2011 ξεκινήσαμε να την υλοποιούμε κατευθείαν. Πήραμε λίγα λεφτά από το Open Fund, επενδυτικά λεφτά. Ξεκινήσαμε τους συνεργάτες μου και φτιάχναμε την εφαρμογή. 3 προγραμματιστές και εγώ ήμουν έξω στους δρόμους. Μοίραζα φυλάδια στις πιάτσες του ταξί για να προσελκύσω ταξιτζίδες να ξεκινήσουν να δουλεύουν μαζί μας. Ωραία, να το πάρουμε από την αρχή. Η ιδέα πώς σας ήρθε? Το είχατε δει ως ανάγκη ότι δεν εξυπηρετούμαστε οι Έλληνες από τις υπάρχουσες δομές των συγκοινωνιών και των ταξί και θέλαμε κάτι καινούριο, κάτι σύγχρονο, κάτι πιο άμεσο? Είχε προκύψει μια ανάγκη ένα βράδυ που είχα βγει με την παρέα μου καλοκαίρι του 10 για φαγητό στην Κηφισιά και βρεθήκαμε σε μια ερημική τοποθεσία. Δεν βρίσκαμε ταξί και ξεκινήσαμε να περπατάμε να πάμε μέχρι την Κηφισία που θα βρίσκαμε για ταξί. Κοιτάγαμε το χάρτη να μας καθοδηγήσει και κοιτάζοντας το χάρτη μου λέει: Εσύ δεν θα μπορούσαν οι ταξιδίδες, άμα είχαν smartphone και αυτοί να στέλνουν την τοποθεσία τους και να τους βλέπεις επάνω στο χάρτη εκεί πέρα τα εικονίδια, να ξέρεις πόσο κοντά είναι ο ταξιτζής. Και μετά συνέχισε η κουβέντα. Άμα βλέπεις το εικονίδιο πάνω στο χάρτη του ταξιτζή, να πατήσεις να τον πάρεις ένα τηλέφωνο και μεταξελίχθηκε σε αυτό που έγινε σήμερα. Αλλά η αρχική ιδέα ήταν τότε. Οι δικές σας σπουδές ποιες είναι στο αντικείμενο? Διοίκηση επιχειρήσεων ήταν οι δικές μου σπουδές, αλλά σταδιακά εγώ πριν από 15 περίπου χρόνια έκανα μια αλλαγή καριέρας και έγινα αυτοδίδακτος προγραμματιστής. Μπήκα στο ίντερνετ επειδή ήξερα ότι έρχονται μεγάλες ευκαιρίες τότε μέσα της δεκαετίας του 90. Και μπήκα στο ίντερνετ ως αλλαγή καριέρας, έγινα προγραμματιστής και έκανα και τότε την πρώτη μου επιχείρηση στο ίντερνετ το 1999. Αυτή είναι η δεύτερη. Και η πρώτη αντίδραση των ταξιτζίδων ποια είναι? Τι είναι αυτό που μας λες ή το άκουσαν με ευκολία? Στην αρχή ήταν λίγο άσε μας ρε φίλε. Δεν γίνονται αυτά στην Ελλάδα και ήταν λίγο κοινική αντίδραση. Απ' την άλλη υπήρχε και μια απελπισία γιατί είχαν ξεκινήσει οι ουρές να σχηματίζονται χωρίς πελάτες, να περιμένουν σε ατέλειωτες ουρές. Στην αρχή δεν πιστεύω ότι ένα τεχνολογικό προϊόν θα μπορούσε να διεισδύσει. Επίσης υπήρχε το πρόβλημα ότι οι περισσότεροι ταξιδίτες δεν είχαν smartphone τότε. Ήμασταν πολύ νωρίς ακόμα. Τότε ξεκίναγε η διείσδυση. Συνεπώς, εγώ μοίρασα περίπου 7.000 φυλάδια μέσα σε ένα ολόκληρο μήνα. Γύρισα όλες τις πιάσεις του ταξί και κατάφερα με 7.000 φυλάδια που μοίρασα. Πηγαίνατε ο ίδιος δηλαδή? Έτσι. Εγώ, ναι, δεν υπήρχε κανένας άλλος. Και τελικά καταφέραμε να μαζέψουμε περίπου 80 οδηγούς οι οποίοι είχαν smartphone ήδη. Δεν θα αγόραζε κανείς smartphone φυσικά για να δοκιμάσει κάτι που δεν υπήρχε στην αγορά. Κατάφερα να βρω 80 οδηγούς που είχαν smartphone να τους πείσω να ξεκινήσουν μαζί μας. Και αυτή ήταν η πρώτη μαγιά που χρειαζόμασταν. Αλλά η πρώτη προσέγγιση, η πρώτη αντιμετώπιση ήταν αυτή, ότι δεν πιστεύανε πως θα μπορούσε να δουλέψει κάτι εκτός του ασύρματου και του ραδιοταξί. Βλέπεις πάντα πολύ ευγενικούς ταξιτζίδες, πολύ πρόθυμους, με πολύ καθαρά ταξί και με υπηρεσίες πρωτόγνωρες για τη χώρα. Αυτό είναι μια εκπαίδευση την οποία κάνετε εσείς ή οι ίδιοι έχουν προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα? Περισσότερο είναι το δεύτερο. Εμείς δεν τους κάνουμε κάτι ιδιαίτερο όταν μπαίνουν στην υπηρεσία να δουλέψουν μαζί μας. Περισσότερο δουλεύει το σύστημά μας. Δηλαδή, όταν βάλεις κανόνες σε ένα σύστημα και κρατήσεις τους κανόνες, τους εφαρμόσεις, τότε το σύστημα θα δουλέψει καλά και οι άνθρωποι θα προσαρμοστούν. Πάντα υπήρχαν καλοί οδηγοί στην Ελλάδα. Δεν υπήρχαν μόνο οι κακοί. Απλά οι καλοί δεν είχαν έναν τρόπο να αναδείξουν τις καλές υπηρεσίες, τον καλό τους χαρακτήρα, το καλό τους αυτοκίνητο και να πάρουν περισσότερες δουλειές γι' αυτό και να παραδειγματιστούν και οι υπόλοιποι να προσαρμοστούν να πάνε προς αυτούς. Οπότε αυτό που έκανε το δικό μας σύστημα ήταν ότι δώσαμε τη δύναμη στον πελάτη. Να αξιολογεί. Να δούμε πρακτικά πώς λειτουργεί και για τους φίλους μας στο εξωτερικό που δεν το ξέρουν. Ναι. Μπαίνεις, πατάς την εφαρμογή, βγαίνει το TaxiBit, βλέπεις το ταξί που βρίσκεται, σε ενημερώνει σε πόση ώρα θα είναι εκεί, περιμένεις στην πόρτα του σπιτιού σου, έρχεται χωρίς επιβάρυνση για τον πελάτη. Ακριβώς. Σε εντοπίζει η εφαρμογή που είσαι, στην τοποθεσία σου, στη διεύθυνσή σου, λες εδώ είμαι, στείλε μου το ταξί. Το ταξί όπως έρχεται, τον βλέπεις στη διαδρομή να πλησιάζει, ξέρεις πόση ώρα θα είναι. Είναι μια πολύ ωραία εμπειρία το γεγονός ότι έχεις την αίσθηση ότι έχεις ένα προσωπικό σου οδηγό. Έχεις έναν οδηγό στον οποίο πατάς ένα κουμπί και έρχεται και σε περιμένει από κάτω, σου ανοίγει την πόρτα, μπαίνεις μέσα και δεν πληρώνεις τίποτα γι' αυτό. Παρά μόνο τη διαδρομή. Πες μου μια άλλη καινοτομία που έχετε παιδευτεί στο μυαλό να την βρείτε και ένα πολύ πάει ωραίο καλά. χαρακτηριστικό που υπάρχει επίσης είναι ότι όταν είσαι σε διαδρομή μέσα στο ταξί σου με το TaxiBit, μπορείς να πατήσεις ένα κουμπάκι και να στείλεις ένα μήνυμα σε ένα φίλο σου που σε περιμένει
και να του έρθει το μήνυμα είτε με SMS είτε με οποιοδήποτε άλλο μέσο. Και αυτός θα δει στο κινητό του που βρίσκεσαι live. Θα δει το ταξί σου να κινείται. Οπότε θα ξέρει ανά πάσα στιγμή έρχομαι και ξέρεις πότε θα είμαι εκεί ή πότε θα είμαι στο ραντεβού μας, οτιδήποτε άλλο. Εμένα είναι από τα αγαπημένα μου services αυτό που έχουμε. Θέλω να μου πείτε για την διεθνή σας δράση. Πώς φτάσατε στο Περού, στη Λατινική Αμερική? Καταρχήν ξεκινήσαμε από τη Βραζιλία, γιατί είχαμε κάποιους συνεργάτες Έλληνες επιχειρηματίες οι οποίοι ζουν εκεί και τους άρεσε πάρα πολύ η ιδέα και είπαν ότι θέλουμε να βοηθήσουμε να το κάνουμε την εφαρμογή εκεί. Βάλαμε κάποια λεφτά, πήγαμε στη Βραζιλία, ξεκινήσαμε πριν από 3,5 χρόνια, πήγε πάρα πολύ καλά. Τα πρώτα χρόνια ήταν συναρπαστικά και μετά είπαμε ότι μπορούμε να το επεκτείνουμε και να πάμε σε άλλες χώρες στη Λατινική Αμερική, γιατί μας τέριαζε η αγορά. Και η Λατινική Αμερική αντιμετωπίζει παρόμοια προβλήματα στην αγορά του ταξί όπως και εμείς. Έχει πολύ μεγάλα προβλήματα ασφάλειας, έχει προβλήματα χαμηλής ποιότητας του ταξί. Οπότε αυτό που κάναμε εδώ μπορούσε να δουλέψει και σε τέτοιες αγορές, πολύ καλύτερα από ό,τι θα δούλευε στο Λονδίνο, ας πούμε, ή στο Μόναχο, σε τέτοιες αγορές. Οπότε το Περού ήρθε ως αποτέλεσμα της επέκτασης από την Βραζιλία σε μια παρόμοια χώρα της Λατινικής Αμερικής. Πείτε μου, ο πατέρας της ιδέας διεθνώς είστε εσείς ή υπήρχαν αντίστοιχες ιδέες νωρίτερα? Υπήρχε αντίστοιχη ιδέα το Uber, αλλά όχι για ταξί. Εμείς το ξεκινήσαμε πρώτοι στο χώρο του ταξί. Και έτσι λοιπόν οι περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες έχουν τώρα κάτι παρόμοιο. Ακριβώς. Που έχουν αντλήσει την ιδέα από εσάς. Ωραία. Ο ανταγωνισμός αυτός περνάει τα σύνορα όμως. Μπορεί να έρθει στην Ελλάδα. Και ήδη έρχεται. Σας απειλεί? Υπάρχει ανταγωνισμός, για την ώρα όχι, είμαστε κυρίαρχοι στην ελληνική αγορά. Η αλήθεια είναι ότι μας αρέσει ο ανταγωνισμός. Δηλαδή, βγάζει και από εμάς τα καλύτερα στοιχεία. Τον θέλουμε τον ανταγωνισμό και μαθαίνουμε από αυτούς πολλά πράγματα. Και το ίδιο συμβαίνει και στις άλλες αγορές που έχουμε πολύ ισχυρούς ανταγωνιστές και πάλι πάμε πάρα πολύ καλά εκεί που είμαστε. Αλλά στην Ελλάδα ειδικά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Πάμε πάρα πολύ καλά, είμαστε κυρίαρχη εφαρμογή αυτή τη στιγμή. Έρχονται όλο και περισσότεροι οδηγοί ταξί που σας λένε θέλω να μπω στην εφαρμογή. Ναι. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα εμείς βάζουμε περίπου 10 με 15 νέους οδηγούς στην υπηρεσία. Κόβετε κάποιους? Εκ των προτέρων, όμως, λόγος να τους κόψουμε είναι να μην είναι νόμιμοι. Αν μας φέρουν τα χαρτιά τους ότι είναι νόμιμοι οδηγοί, μπαίνουν κατευθείαν. Εκ των υστέρων, αν πάρουν κακές βαθμολογίες, θα κοπούν. Έχουμε βάλει ένα όριο 4,5 μέσο όρο. Με άριστα το 5 που παίρνουν οι οδηγοί, όποιος πέσει κάτω από 4,5 μέσο όρο θα κοπεί από την υπηρεσία. Η δουλειά τους πάει καλύτερα όταν είναι στην εφαρμογή, τι σας λένε? Πρώτα απ' όλα έχουμε οδηγούς οι οποίοι δουλεύουν μόνο με TaxiBit πλέον. Είναι εκεί έξω, βγαίνουν και ξεκινάνε και ξέρουν ότι θα πάρουν πελάτες μόνο από TaxiBit, ούτε από το δρόμο, ούτε από πιάτσα, ούτε από τίποτα. Όσο περισσότερο αξιοποιεί το TaxiBit ο οδηγός, τόσο περισσότερη δουλειά θα πάρει. Είναι όλοι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Και δεν είναι μόνο ότι παίρνουν αρκετή δουλειά, παίρνουν και ποιοτική δουλειά. Οι δικοί μας οι πελάτες είναι ανώτερο επίπεδο, χρησιμοποιούν τις εφαρμογές, είναι πιο νέοι, είτε μορφοποιητικά είτε σαν εισόδημα είναι πολύ καλύτεροι πελάτες. Οπότε σε κάθε περίπτωση οι οδηγοί είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Βλέπουμε όμως ότι και στις νέες τεχνολογίες έχουμε σπουδαίους επιστήμονες με ιδέες και φαντασία. Είναι ένα πεδίο που η Ελλάδα έχει μέλλον? Ναι, είναι ένα πεδίο στο οποίο μπορεί να έχει μέλλον. Δεν ξέρω αν πράγματι θα έχει μέλλον. Χρειάζεται μια ιδιαίτερη φροντίδα. Έχουμε τρομερό δυναμικό, έχουμε τρομερό ταλέντο για να το αναπτύξουμε αυτό. Υπάρχει ένας φόβος, φεύγουν αρκετοί ικανοί άνθρωποι έξω, δυστυχώς. Τα πάντα είναι το ποιοι άνθρωποι μένουν εδώ. Αν οι ικανοί μας άνθρωποι θα μείνουν εδώ, θα το αναπτύξουμε. Αν συνεχίσουμε να τους διώχνουμε, δεν τα καταφέρουμε. Έχουμε επιστημονικό δυναμικό πάντως για να αναπτύξουμε τις τεχνολογίες. Πάρα πολύ δυνατό. Πανέξυπνους ανθρώπους και τρομερά ταλέντα. Ναι. Το ερώτημα είναι αυτή η περίοδος, είναι κρίσιμη περίοδος, το αν θα συνεχίσουν να φεύγουν ή θα καταφέρουμε να τους κρατήσουμε με τις συνθήκες που διαμορφώνουμε. Να μείνουν εδώ, να παράξουν εδώ την ιδέα τους και να την εξάγουν. Όπως και εμείς έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Υπάρχουν καταπληκτικοί προγραμματιστές, τους χρειαζόμαστε στην εταιρεία και ο αγώνας είναι να τους πείσουμε να μείνουν στην Ελλάδα, να έρθουν να δουλέψουν μαζί μας, αντί να πάνε στο Λονδίνο ή στη Γερμανία να δουλέψουν σε αντίστοιχα startups. Έχετε εμπνευστεί και υλοποιήσει και ανθρωπιστικές δράσεις. Αυτό με τους πρόσφυγες, το οποίο συζητήθηκε πάρα πολύ στην Ελλάδα. Πείτε μου τι κάνατε ακριβώς. Ενεργοποιήσατε εθελοντές, οδηγούς ταξί να πηγαίνουν στους πρόσφυγες δωρεάν πράγματα? Κάναμε την καμπάνια με την οποία ανοίγεις την εφαρμογή μια συγκεκριμένη ημέρα, φωνάζεις ένα ταξί να έρθει και το ταξί αυτό παίρνει ό,τι πράγματα έχεις να δώσεις για τους πρόσφυγες. Το μεγάλο πρόβλημα για τους ανθρώπους οι οποίοι θέλανε να στείλουν μια βοήθεια στους πρόσφυγες ήταν ότι έπρεπε αυτοί να μπουν σε ένα κόπο. Να μαζέψουν τα πράγματα, να τα κουβαλήσουν, να τα πάνε κάπου κλπ. Που κάποιοι άνθρωποι μπορούν να το κάνουν, οι περισσότεροι όμως δεν βγαίνουν εύκολα από το βόλεμά τους. Εμείς τους δώσαμε ακριβώς αυτό. Δεν χρειάζεται να βγεις από το βόλεμά σου, πάτε ένα κουμπί και θα αρχίσουν να τα πάρουν τα πράγματα. Οπότε αυτό προκάλεσε μια έξαρση, ας πούμε, ανθρωπιστικής βοήθειας στον ανθρώπο που λένε ότι αφού είναι τόσο εύκολο θα το κάνω κι εγώ γιατί θέλω να βοηθήσω. Και δεν μπορέσαμε πραγματικά να ανταποκριθούμε σε όλη τη ζήτηση. Η καμπάνια ήταν προγραμματισμένη να ξεκινήσει 12 το μεσημέρι, μια συγκεκριμένη μέρα πριν από ένα μήνα, να τελειώσει 5 το απόγευμα. Την κλείσαμε στις 3 το μεσημέρι. Γεμίσαμε 6 containers με υλικό ανθρωπιστικής βοήθειας και τις επόμενες 2 εβδομάδες όλη η εταιρεία ήταν απασχολημένη στο να μπορέσουμε να φορτώσουμε όλα αυτά τα πράγματα, τα containers, να τα πάμε στα καράβια και να τα στείλουμε στα νησιά που ήταν να πάνε.
Αλλά ήταν μια συναρπαστική εμπειρία για την εταιρεία που άλλαξε και εμάς τους ίδιους.